Πάμε τώρα κακοποίηση ζών και μια εκπαίδευση που ξεκινά στις τάξεις των αστυνομικών σε πανελλαδικό επίπεδο Γενάρης και Απρίλης 2023. Είναι στοιχεία τα οποία δημοσιοποίησε και έφερε στην επικαιρότητα ο υπουργός, ο αρμόδιος υπουργός, ο κύριος Θεοδωρικάκος, ο υπουργός προστασίας του πολίτη, σε συνεργασία με την ελληνική αστυνομία πάντα. Μέσα σε αυτό λοιπόν το διάστημα, τέσσερις πρώτοι μήνες του 2023, σχηματίστηκαν 705 δικογραφίες περιστατικά κακοποίηση ζώων, προσέξτε. 138 συλλήψεις μέσα σε 4 μήνες. 659 πρόστιμα ύψους 3.317.800 ευρώ για παραβάσεις της νομοθεσίας προστασίας των ζώων. Ποιο είναι το βασικό συμπέρασμα? Ότι η αστυνομία κάνει πολύ καλά τη δουλειά της, ότι βρίσκεται σε μία εγρήγορση, ότι εισαγγελείς και γενικά το νομοθετικό καθεστώς υπάρχει, εφαρμόζεται και κινητοποιούνται οι αρμόδιοι και βέβαια υπάρχει και ένα εθελοντικό κίνημα από πίσω, το οποίο ανά πάσα ώρα και στιγμή δεν αφήνει καμία υπόθεση κακοποίησης να πέσει στο κενό. Και αυτά είναι τα αποτελέσματα. Έρχεται λοιπόν ο κύριος Θεοδωρικάκος και αναφέρει ότι πλέον για πρώτη φορά είναι υποχρεωτική η εκπαίδευση στελεχών της ελληνικής αστυνομίας σε θέματα δικαιωμάτων των ζώων. Και θέλω να πάμε στον κύριο Κώστα Ανθουλάκη, τον αντιπρόεδρο της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων στο Ηράκλειο. Την καλησπέρα μας, κύριε Ανθουλάκη, πώς είστε? Χαίρετε, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πολύ σωστά, όπως αναφέρατε και εσείς, αυτά είναι τα στατιστικά, που πράγμα το οποίο δηλώνει ότι εκτός του ότι υπάρχει πολύ μεγάλη παραβατικότητα σε σχέση με την κακοποίηση των τετραπόδων συντροφιάς, βλέπουμε ότι υπάρχει μια μεγάλη καταγραφή, υπάρχει μια μεγάλη κινητοποίηση. Αυτό οφείλεται και στην αστυνομία, αλλά πρώτα και οι ίδιοι πολίτες μας βοηθάνε όταν κάποιος βλέπει ένα ζώο να κακοποιείται, όχι μόνο αν υπάρχει ενεργητική κακοποίηση, αλλά και παθητική. Η κακοποίηση δεν είναι μόνο η άμεση, δεν είναι μόνο ο ξυλοδαρμός, δεν είναι μόνο ο βασανισμός ζώου που είναι κακουργηματικού χαρακτήρα, είναι και η παθητική κακοποίηση. Δηλαδή, αν δεν έχει σπίτι, αν το έχουν δεμένο σε ένα δέντρο, σε μια ελιά πάνω σε ένα βουνό και δεν έχει νερό, δεν έχει σύντηση, δεν μπορεί να προστατευτεί από τις καιρικές συνθήκες, η αλυσίδα δεν απαιτεί να κάνει μια περιστροφή πλήρης από τον εαυτό του, υπάρχει χώρος να μπορέσει να κινηθεί και να πάει συντροφή του. Δηλαδή, υπάρχουν και άλλα πολλά τα οποία μας βοηθάνε και οι ίδιοι οι πολίτες. Δεν θα πούμε τις καταγγελίες, είναι ενημερώνοντάς μας, ναι, για να κάνουμε τη δουλειά μας. Λοιπόν, όπως πολύ σωστά προείπατε, από σήμερα ξεκινάνε, βασικά υπογράφηκε προ λίγο καιρού ένα μνημόνιο συνεργασίας του Υπουργείου μας, Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη, με την Zero Straight, με την Ακαδημία Zero Straight. Είναι διαιτές συμβόλαιο, είναι διαιτές μνημόνιο συνεργασία. Χωρίς κόστος για το δημόσιο. Ναι, πολύ σωστά. Το οποίο οι καθηγητές, το προσωπικό της Ακαδημίας αυτής θα προσπαθήσει να μας εξυγχρονίσει, να μας ενημερώσει, να μας επιμορφώσει πάνω σε θέματα που αφορούν το νόμο κακοποίησης των τετραπόδων συντροφιάς, 48-30 του 2021. Πάτε λοιπόν να επικαιροποιήσετε κατά κάποιο τρόπο τις γνώσεις σας, προκειμένου να διαχειριστείτε... Όχι, μια παρένθεση. Όχι μόνο αυτό, αλλά θα μπει, πρόκειται να μπει και στις σχολές εκπαίδευσης ακαδημαϊκού επίπεδου. Δηλαδή και ένας δόκιμος αστυφύλακας, ένας δόκιμος υπαστυνόμος που είναι να βγει την άλλη μέρα σαν ενεργός αστυνομικός, να έχει παρακολουθήσει, να υπάρχει το μάθημα δηλαδή στη σχολή, ναι, σχετικά με την κακοποίηση των ζώων. Και σε εμάς, σαν μετεκπαίδευση πλέον, που είμαστε στην πρώτη γραμμή που το συναντάμε. Θέλω κύριε Ανθουλάκη να σας ρωτήσω, γιατί εδώ ρεπορταζιακά σε εβδομαδιαία βάση πραγματικά, και είναι κάτι το οποίο με προβληματίζει, καταγράφουμε σε εβδομαδιαία βάση περιστατικά κακοποίηση ζώων και τα φέρνουμε στην επικαιρότητα και τα δημοσιοποιούμε εμείς οι δημοσιογράφοι σε παγκρίτο επίπεδο. Αν σας απασχολεί αυτή η έξαρση του φαινομένου, η όξυνση του φαινομένου, και αν υπάρχουν, πρέπει να διαμορφωθούν κάποιες προϋποθέσεις προκειμένου να μπει φρένο κάποια στιγμή. Κοιτάξτε να δείτε, σίγουρα θα πρέπει να μπει φρένο. Αυτό που θέλουμε να δώσουμε και στους πολίτες να καταλάβουν είναι ότι έχει αλληλένδετη, έχει πολύ στενή σχέση ένας που κακοποιεί ζώα, ένας κακοποιητής τετραπόδων,
ότι είναι εν δυνάμει ή απλά δεν έχει ακόμα, δεν το έχει ακόμα κάνει, είναι, μπορεί να γίνει και κακοποιός και σε ανθρώπους. Πολύ και σε σωστά. Πολύ και σωστά. Έχει άμεση σχέση με ενδοοικογενειακή βία. Ένας, δεν υπάρχει κακοποιητής, ζώνη κακοποιητής, ανθρώπους. Ο κακοποιητής είναι ένας. Ο δράστης αυτός είναι ένας. Σωστά. Δείχνει ουσιαστικά το χαρακτήρα του. Θα ήθελα λίγο να πάμε στο κομμάτι της καταγγελίας. Πόσο σημαντική είναι η καταγγελία, δηλαδή γινόμαστε αυτόπτες μάρτυρες σε ένα περιστατικό. Τι πρέπει να πράξουμε, το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε, ποιο είναι, πού πρέπει να απευθυνθούμε? Λοιπόν, το πρώτο βήμα που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι θα υπάρχει μια πάλι η αστυνομία του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Έχει θέσει μια εφαρμογή, μια γραμμή, την 10410 ή 1410, όπως θέλετε να την πείτε, στην οποία οι πολίτες έχουν τη δυνατότητα να απευθυνθούν εκεί πέρα ή επώνυμα με το όνομά τους ή ανώνυμα και να πούνε αυτό το οποίο, την καταγγελία την οποία βλέπουν, το περιστατικό αυτό που βλέπουν, την κακοποίηση του ζώου. Επίσης μπορούν και στην έκτακτη γραμμή που είναι το 100, αλλά και στα αρμόδια αστυνομικά τμήματα και μέσω email, τόσο τηλεφωνικό όσο και μέσω email. Υπάρχει σωρία καταγγελιών και μέσω email. Οι πολίτες πλέον είναι ενημερωμένοι, δηλαδή στις καταγγελίες που δεχόμαστε, παραδείγματος χάρη στο δικό μας αστυνομικό τμήμα, γράφουν και το μέρος που είναι. Κάποιοι στέλνουν και συντεταγμένες, στέλνουν χάρτες, να μπορέσουν να βοηθήσουν και τους αστυνομικούς για το πού ακριβώς συμβαίνει αυτό το περιστατικό. Μάλιστα. Κακοποίηση του ζώου. Δηλαδή βλέπω ότι υπάρχει μια ενημέρωση. Υπάρχουν και ζώφυλες δράσεις, όπως η ζώφυλη δράση του Ηρακλείου, όπου απευθύνονται πάρα πολύ εκεί πέρα και μέσω αυτού πηγαίνουν και έρχονται σε εμάς και μας ενημερώνουν και αυτοί. Η αστυνομική είναι ιδιαίτερα ευαίσθητη, όχι μόνο στο Ηράκλειο, σε όλη την Κρήτη, και το έχουν αποδείξει σε θέματα κακοποίησης ζώων. Κύριε Ανθουλάκη, το επιβεβαιώσετε κι εσείς. Οπότε σηκώνουμε το τηλέφωνο, πραγματικά καλούμε τους αστυνομικούς και αυτοί ξέρουν πάρα πολύ καλά τι πρέπει να κάνουν. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα.